Γεια σας φίλοι μου και πάλι. Πάλι ανησυχίες με το τζάκι, αν και λειτουργεί μια χαρά εδώ και τόσα χρόνια. Σκέφτομαι να του κάνω μια αναβάθμιση και να προσθέσω μερικούς ακόμα σωλήνες μέσα στην εστία για να αυξήσω λίγο ακόμα τη θερμοκρασία στο νερό που παράγει. Θα σας δείξω λίγο τι υπάρχει πάλι για να θυμηθείτε. Λοιπόν, έχουμε τους σωλήνες 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 σωλήνες ακριβώς πίσω από την εστία στον καθρέφτη, οι οποίες είναι Φι22. Στο ύψος είναι περίπου 60 εκατοστά. Το νερό έρχεται από εδώ, πηγαίνει εδώ με ταφ, χωρίζεται, είναι 2 γραμμές γιατί αυτό το έχω κάνει όλο με ταφ και κολλήσεις απλές. Ανεβαίνει πάνω, πάλι ενώνονται και κατεβαίνουν από εδώ και γυρίζουν και πάλι φεύγουν μέσα από το καλαθάκι, γιατί είπαμε είναι μαντεμένο το τζάκι, δεν μπορούσα να τρυπήσω κάπου ψηλά, οπότε αναγκαστικά έφερα τις σωληνώσεις μου μέσα από το καλαθάκι και τις πάω στον κυκλοφορητή. Λοιπόν, τι θέλω εγώ να κάνω σήμερα? Έχω πάρει υλικά για να προσθέσω σωλήνες σε αυτό εδώ το κομμάτι. Σήμερα θα προσθέσω μόνο σε αυτό εδώ, να δω πώς θα πάει, και αν δουλέψει καλά θα προσθέσω και από την άλλη μεριά. Θα μου πείτε γιατί δεν το έκανα και τα όλα μαζί. Θα σας εξηγήσω τώρα. Αυτή τη φορά δεν θα το κάνω με τον ίδιο τρόπο. Θα τρυπήσω μία σωλήνα Φι22, η οποία θα πάει κάτω και πάνω, και στις τρύπες αυτές θα βάλω σωλήνα Φι12 και θα γίνει με σκληρή κόλληση και έτσι δεν θα βάλω καθόλου ταφ. Οπότε, επειδή δεν το έχω ξανακάνει και μπορεί και να μην δουλέψει, θα κάνω μόνο από τη μία πλευρά να δω αν θα βοηθήσει και θα έχω πετύχει αυτό που θέλω, και αν έχει πετύχει μετά θα κάνω και το υπόλοιπο. Έπρεπε να πάρω και άλλη σωλήνα. Και τώρα σημαδεύω που θα ανοίξω τις τρύπες και το βάζω μία παρά μία, οπότε ένα μικρό βρεζάκι, θα το βγάλω.
μπαίνει με λίγο δυσκολία, οπότε θα πρέπει να το ξεχυλώσω λίγο για να δω πώς θα το κάνω αυτό. Στο ίντερνετ είδα κάτι ειδικά εργαλεία που το κάνουν, αλλά όχι, μάλλον έχω και 12,5 και μάλλον θα δοκιμάσω το 12,5. Λοιπόν, όπως σας έλεγα πριν, όποιος δεν έχει μυαλό έχει ποδάρια. Ξέχασα. Μάλλον τσιγκουνεύτηκα να πάρω μια σωλήνα παραπάνω και τώρα έπρεπε να τρέχω να πάρω κι άλλη. Πάμε τώρα να δούμε αν θα τα καταφέρουμε να τα βάλουμε. Επίσης εδώ τα... Θα περνάμε λίγο με το γυαλόχαρτο να είναι καθαρά, να κολλήσουν πιο εύκολα. Λοιπόν, η κόλληση που θα κάνουμε είναι σκληρή. Θα τσαφέρω το φως από εδώ. Εδώ είναι ο γόρακας. Είναι αυτή η άσπρη σκόνη. Δεν μπορώ να το... Δεν μου το ζεσταίνει με τίποτα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν αρκεί αυτό εδώ. Θα το κάνω με... Μου είπαν ότι κολλάει και με απλή κόλληση. Θα το δοκιμάσω. Πάρα πολλές ώρες που παιδεύτηκα το έχω ετοιμάσει. Λοιπόν, με πέδεψε γιατί στην αρχή έκανα μια σκληρή κόλληση με ασημοκόλληση, αλλά δεν τα καταφέρα με το καμινέτο που έχω. Χρειάζεται οξυγόνο για να κολλήσει, οπότε μετά έπανα να το κολλήσω με απλή κόλληση και εκεί που είχα βάλει τη σκληρή δυσκολεύτηκα πάρα πολύ να το
φτιάξω, γιατί είχε διαρροή, είχε μικρούς πόρους, δεν το είχα καθαρίσει καλά. Οπότε, αν δεν έχετε οξυγόνο, κάντε το κατευθείαν με μια απλή κόλληση για χαλκοσωλήνες και θα είναι μια χαρά. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τώρα λίγο πώς έχει γίνει αυτό. Ανάψω και το φως. Λοιπόν, προστίκη κάναμε. Από εδώ έρχεται. Τα νερά που βλέπετε είναι από τις δοκιμές. Έρχεται εδώ, μπαίνει κάτω. Εκεί, ανεβαίνει πάνω στις σωλήνες. Και προχωράει. Βλέπετε εκεί που κάνω αυτό το ανεβασματάκι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για να κάνει μόνο το εξαέρωση, γιατί με τη ροή του νερού διώχνει όλο τον αέρα και τον συσσωρεύει σε αυτό το ψηλό σημείο και μετά κατεβαίνει με φόρα κάτω. Οπότε, όπως ακούτε τώρα, δεν κάνει καθόλου φασαρία, έχει εξαερώσει μόνο του, δεν κρατάει αέρα και είναι το πιο σημαντικό, να μην κρατάει αέρα μέσα. Λοιπόν, είναι έτοιμο, πάμε να το ανάψουμε. Με τους κύβους. Βάζουμε τα μικρά ξυλάκια πρώτα. Τώρα το τσάκι μας είναι γεμάτο νερά. Τα στεγνώσουν όλα, σιγά σιγά. Λοιπόν, σήμερα είναι η τέταρτη μέρα που λειτουργώ το τσάκι. Δεν έχω καμία διαρροή, λειτουργεί μια χαρά, να έχει πάρει και λίγο χρώμα από την καπνίλα. Τα συμπεράσματα είναι τα εξής. Δεν είδα πολύ μεγάλη αύξηση στη θερμοκρασία του νερού. Κοντά στους 5 βαθμούς κέρδισα, οπότε ήμουν σχεδόν σίγουρος ότι δεν θα έχω πολύ μεγάλη αύξηση, γιατί στο πλάι δεν έρχεται σε απευθείας επαφή με τη φλόγα η σωληνώσεις, οπότε δεν ζεσταίνονται και τόσο έντονα όσο αυτές που βρίσκονται στην πλάτη του τζακιού, εκεί που χτυπάει η φλόγα. Παρ' όλα αυτά όμως κάτι κέρδισα, και το μεγαλύτερο κέρδος ήταν ότι είδα ότι μπορώ να ενώσω τις μικρές σωλήνες πάνω στη χοντρή μόνο με μία τρυπούλα και κόλληση. Αν έχεις οξυγόνο και μπορείς να κάνεις τη σκληρή κόλληση, είναι ό,τι καλύτερο. Εγώ δεν έχω οξυγόνο, οπότε έκανα απλή κόλληση. Όμως, αν το έφτιαχνα πάλι από την αρχή, θα το έκανα με μία χοντρή σωλήνα κάτω και πάνω, και όλα τα ενδιάμεσα θα τα έκανα με τη 12, και με το πλεονέκτημα ότι θα μπορούσα να τις βάλω πολύ κοντά τη μία στην άλλη, ενώ με τα TAF δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Επίσης θα ήταν πιο οικονομικό, γιατί η 12 σωλήνα είναι πολύ οικονομική, είναι πολύ φτηνή, και θα μου πιάνει και λιγότερο χώρο μέσα στο τζάκι. Και γενικά θα ήταν πολύ πιο εύκολο να το φτιάξω με λιγότερες ενώσεις. Ειδικά αν έχεις και οξυγόνο και το κάνεις με σκληρή κόλληση,
Θα είναι τέλειο. Αυτά λοιπόν με τη φετινή αναβάθμιση. Τώρα ενδεχομένως μπορεί να μπω κάποια στιγμή στη διαδικασία να φτιάξω και στο πάτωμα, να δω αν θα έχει σημαντική βελτίωση, γιατί σας είπα ότι χρησιμοποίησα αυτές εδώ τις συνδέσεις που είναι σύνδεση χαλκοσολίνα με συσφίξεως, συνδετήρας συσφίξεως, οι οποίοι σφίγγουν πάρα πολύ εύκολα και γίνεται η ένωση πανεύκολα από ότι με τον άλλον τον κολλητό που είχα χρησιμοποιήσει εκεί πάνω. Αυτοί εδώ λύνουν πάρα πολύ εύκολα και σφραγίζουν τέλεια. Οπότε έτσι μπορώ να προσθέσω και στο πάτωμα σωλήνες εύκολα. Αυτά. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, περιμένω τα σχόλιά σας και τα λέμε.